Λοιπόν, καλημέρα πρώτα απ' όλα. Ξέρω ότι δεν συνηθίζεται εύκολα να καλώ τα μέσα ενημέρωσης, αλλά επειδή θεωρώ ότι υπάρχουν κάποιες θετικές εξελίξεις, στις οποίες πρέπει να ενημερωθούν και τα μέσα ενημέρωσης, αλλά και οι πολίτες της Αρκολίδας, ήθελα να ξεκινάω εξ αρχής την ενημέρωσή μου, λέγοντας ότι από προχθές ξεκινήσαμε να υπογράφουμε τις συμβασιοποιήσεις, τις συμβάσεις δηλαδή των έργων του ΕΣΠΑ, τα οποία είχαν ξεκινήσει εδώ και 2-2,5 χρόνια. Μετά από πολλή προσπάθεια και άοκνη δραστηριότητα, καταλήγουμε στο να απογράψουμε για πρώτη φορά χθες τον εξοπλισμό της ψυχιατρικής πτέρυγας και αναμένει την επόμενη εβδομάδα να υπογραφούν οι συμβάσεις τόσο του εξοπλισμού για την νευρολογική και καρδιολογική κλινική, όσο και για τον εξοπλισμό τον ιατροτεχνολογικό του νοσοκομείου Αρκολίδας, όπως επίσης είναι και στο τελικό στάδιο να απογραφούν σε ένα μήνα περίπου και ο ιατροτεχνολογικός εξοπλισμός της νοσηλευτικής μονάδας Ναυπλίου. Ειδικότερα το τελευταίο ήταν μια επιτυχία, διότι ήταν μια προκήρυξη με πολλά προβλήματα, στην οποία συνεχώς καθημερινά εστιάζουμε την προσοχή μας προκειμένου να καταλήξουμε σε θετικά βήματα και εκεί. Ο συνολικός προϋπολογισμός των έργων του ΕΣΠΑ που ήδη συμβασιοποιούνται μάλλον και αναμένεται από Οκτώβριο να ξεκινήσει η παράδοση του εξοπλισμού πρόκειται για 3 εκατομμυρίων ευρώ. Ένα ποσό το οποίο είναι για πρώτη φορά που έρχεται στην Αρκολίδα. Να θυμίσω την τελευταία φορά έργο ανάλογο είχε γίνει το 2009 με 10 στην νοσηλευτική μονάδα Ναυπλίου που αφορούσε τη Νέα Πτέρυγα και επομένως η αξιοποίηση των έργων ΕΣΠΑ στην υγεία λαμβάνει πάλι καιρό μετά από πολύ χρονικό διάστημα. Παράλληλα τρέχουμε το πρόγραμμα της ψηφιοποίησης του ηλεκτρονικού φακέλου και του αρχείου των ασθενών και μιλάμε συνολικά αυτή τη στιγμή στην νοσηλευτικές μονάδες Άργους και Ναυπλίου ή στο Γενικό Νοσοκομείο Αρκολίδας, όπως θέλετε. Καλύτερα, είναι 3,5 εκατομμύρια ευρώ έργα ΕΣΠΑ. Θέλω σε αυτό το σημείο, παρένθεση θέλω βέβαια να αναφέρω ότι στη συνέχεια θα ο κ. Γιάννης Κοφιλίππου, που είναι και αρμόδιος στέλεχος του νοσοκομείου για τα θέματα του ΕΣΠΑ, θα σας κάνει έτσι μια περιληπτική αναφορά του εξοπλισμού που αναμένεται να έρθει το επόμενο δίμηνο στο νοσοκομείο. Θέλω να ευχαριστώ αυτό το σημείο τον κύριο Χεβιδόπουλο και την περιφέρεια Πελοποννήσου, καθώς παρότι υπήρξαν πολλά προβλήματα το τελευταίο εξάμηνο, τόσο με τις εκλογές όσο και με το overbooking που προέκυψε στις περιφέρειες από την ένταξη έργων παραπάνω από τον προπολογισμό, και ο κ. Αντώνης αλλά και ο κ. Χεβιδόπουλος παρέμβησαν προκειμένου να ξεπλοκάνουν τις διοικητικές διαδικασίες και στη συνεργασία με τη χειριστική αρχή της περιφέρειας Πελοποννήσου να καταφέρουμε να ξεμπλοκάρουμε αυτά τα μεγάλα έργα. Βέβαια, σαφώς δεν στεκόμαστε μόνο σε αυτό το σημείο. Τη Δευτέρα πρόκειται να έχουμε μια σύσκεψη με τον κύριο Τατούλη και εκεί ουσιαστικά θα εστιάσουμε στο θέμα της αξιοποίησης των έργων ΕΣΠΑ στη νέα προγραμματική περίοδο για την αξιοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού. Είναι κάτι το οποίο έχουμε ήδη ζητήσει και το οποίο σε κάθε περίπτωση θέλουμε να μπορέσουμε, όπως γίνει και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, και αν είναι εφικτό και η περιφέρεια Πελοποννήσου να είναι και η πρώτη που θα το ξεκινήσει, να αξιοποιήσουμε τους πόρους του ΕΣΠΑ και το ανθρώπινο δυναμικό προκειμένου και να ενισχύσουμε και να δώσουμε κάποιες θέσεις εργασίας παραπάνω, αλλά και δεύτερον τα νοσοκομεία, έως ότου ολοκληρωθούν οι διαδικασίες τελέχωσης που έχουν ανακοινωθεί, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και το ανθρώπινο δυναμικό των οδείων νοσοκομείων. Δεν έχω κάτι άλλο που πλευράς μου να πω. Σε κάθε περίπτωση προχωράμε προκειμένου να αναπτύξουμε όλες τις υποδομές και τις δυνατότητες που μας δίνονται. Όπως επίσης στη σύσκεψη της Δευτέρας θέλω να αναφέρω τέλος ότι θα εστιάσουμε και στην αξιοποίηση του αρχαιολογικού χώρου που βρίσκεται εντός του νοσοκομείου Αρκολίδας και αναφερόμαστε για στη βόρεια πλευρά του νοσοκομείου που υπάρχει το αρχαίο νεκροταφείο. Ήδη έχω θετική ανταπόκριση τόσο από τον κύριο Ανδριανό που μου είχε δεσμευτεί για την εξασφάλιση ενός κονδυλίου για την αξιοποίηση του αρχαιολογικού χώρου. Θεωρώ ότι θα κοσμεί όχι μόνο την πόλη και το νοσοκομείο του Άργους, αλλά και όλης της Αρκολίδας. Και θέλω να ευχαριστήσω και ότι και ο κύριος Χεβιδόπουλος εξ αρχής ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα και είναι και ένα από τα θέματα τα οποία θα θέσουμε στον κύριο Τατούλη στη σύσκεψη της Δευτέρας. Σας ευχαριστώ.